Φίλες και φίλοι του χορού, καλώς ήρθατε. Στο σημερινό επεισόδιο θα μάθουμε για τη ζωή και το έργο της Πίνα Μπάους. Η Πίνα Μπάους είναι από τις πιο σημαντικές χορογράφους του 20ου αιώνα και η μητέρα του σύγχρονου χοροθεάτρου, γνωστό ως Tanztheater Wuppertal. Γεννήθηκε στη Γερμανία το 1940 σε μία από τις πιο ταραγμένες στιγμές της Ευρωπαϊκής Ηπείρου. Από μικρή ηλικία, η κλίση της στο χορό ήταν εμφανής και έτσι φοίτησε σε διάφορες χορευτικές ακαδημίες, με σημαντικότερη το Juilliard της Νέας Υόρκης. Μετά το πέρας των σπουδών της, επιστρέφει στη Γερμανία και αφού δουλέψει ως χορεύτρια και έπειτα χορογράφος, της ανατίθεται ο ρόλος της καλλιτεχνικής διευθύντριας και το 1973 ιδρύει την εμβληματική πλέον ομάδα της στην πόλη του Wuppertal, από που παίρνει και το όνομά της. Η Πίνα ως δημιουργός επικεντρώθηκε στον εξπρεσιονισμό της κίνησης, απορρίπτοντας την αισθητική ενός φαινομενικά αρμονικού χορού, όπως τα χαρακτήριζε κανείς το κλασικό μπαλέτο. Η συνεισφορά της ήταν τόσο καθοριστική, ώστε να μιλάμε για προ-Bausch και μετά Bausch εποχή στο σύγχρονο χορό. Μέσα από την αποδόμηση, την επανασύνθεση και την επανάληψη, τα έργα της Μπάους εκθέτουν και εξερευνούν το χορό και το θέατρο σε αισθητικό, ψυχολογικό και κοινωνικό επίπεδο. Στα έργα της, συνήθως, παρουσιάζει ένα γενικευμένο ομαδικό χάος που κυριεύεται από κάποιους κανόνες οργάνωσης. Ο αυτοσχεδιασμός, η επίκληση της μνήμης και των προσωπικών εμπειριών και η επανάληψη είναι κύρια χαρακτηριστικά του έργου της. Οι χορευτές της επί σκηνής φτύνουν, φωνάζουν, κλαίνε, τρέχουν, καπνίζουν, εμφανίζονται με καθημερινά ρούχα ή εσώρουχα, αντί για κουστούμια χορού, και όλα αυτά τα στοιχεία ξενίζουν τους θεατές που δεν ξέρουν πώς να αντιδράσουν. Ο αντισυμβατικός τρόπος με τον οποίο συνέθετε αλλά και παρουσίαζε τις δημιουργίες της έδινε τόπο για να εμφανιστούν πολέμοι της τέχνης της που αμφισβητούσαν και αποδοκίμαζαν την ποιότητά της. Η Μπάους ανέπτυσε διάλογο με τους χορευτές της κατά τη σύνθεση ενός έργου. «Δεν ενδιαφέρομαι πώς κινούνται οι χορευτές, αλλά τι τους κινεί», έλεγε. Οι απαντήσεις σε αυτό το ερώτημα έρχονταν φωνητικά ή σωματικά με τη μορφή κινητικών φράσεων, προσφέροντάς τους τη δυνατότητα να συνδιαμορφώσουν το τελικό περιεχόμενο μιας παράστασης. Επειδή την ενδιέφερε η αίσθηση που θα προκαλούσε η επαφή του έργου με το κοινό, είχε την τάση να μην κατευθύνει τον θεατή στο δικό της νόημα, αλλά να τον αφήνει ελεύθερο να ερμηνεύσει εκείνος αυτό που βλέπει. Υπό αυτή την έννοια, η μέθοδος σύνθεσης και παρουσίασης των έργων της είναι ένας μελετημένος αυτοσχεδιασμός, με έμφαση στην αντιληπτική ικανότητα του θεατή, αλλά και τις εμπειρίες και τη μνήμη του. Η απαλλαγή από το φαίνεσθε, το αισθητικά ικανοποιητικό και το γενικώς αρεστό ήταν τα στοιχεία που προσέδωσαν στο έργο της ένα χαρακτήρα ανθρώπινο, ριζοσπαστικό και πάνω απ' όλα αληθινό. Μερικά μόνο από τα σημαντικότερα έργα της είναι τα Rite of Spring το 1975 με συγκλονιστική μουσική Στραβίνσκι, στο οποίο βλέπουμε ένα καλλιτεχνικά δοσμένο τελετουργικό θυσίας και επικρατεί μια ατμόσφαιρα πρωτόγονη, το Café Müller το 1978, ένα έργο εμβληματικό εμπνευσμένο από την παιδική της ηλικία, του οποίου το σκηνικό μοιάζει να είναι βγαλμένο από κάποιο παράξενο όνειρο που σε στοιχιώνει, και το Kontakthof το 1978, όπου συμμετέχουν χορευτές μέσης και τρίτης ηλικίας, ένα cast επίσης ασυνήθιστο για την εποχή και με κείμενο, όπως θα ακούσετε, σε πολλές γλώσσες, μεταξύ άλλων και στα ελληνικά. Το 2003 της απονεμήθηκε το κλειδί της πόλης του Wuppertal ως φόρος τιμής, ενώ έφυγε ξαφνικά από τη ζωή το 2009 σε ηλικία 68 ετών. Το 2011 η καλλιτεχνική της ζωή γίνεται ταινία ντοκιμαντέρ με τίτλο «Πίνα». Το έργο της συνεχίζεται από την ομάδα της στο Wuppertal και η πολύτιμη κληρονομιά της διαδίδεται και εξελίσσεται μέσα από τους χορευτές και δημιουργούς σε όλο τον κόσμο.